Γι' αυτό είναι το πάντα. Για να σας διαφυλάξω από την κόλαση. Άρα θα πρέπει να με ακούσετε σε αυτά που θα σας πω. Βεβαίως θα σας Και όχι μόνο να τα ακούσετε, αλλά και να τα πράξετε. Ωραία, αρχίσαμε σήμερα τη μέρα. Όλοι αποζητούμε το φυσιολογικό. Λέμε μεταξύ μας, βρε άνθρωπε, δεν είσαι φυσιολογικός. Δεν σκέφτεσαι φυσιολογικά. Για να δούμε λοιπόν η φύση. Όπως μας δηλώνουν ευτυχισμένοι, εγώ είμαι και ψυχίατρος. Για πείτε, ναι. Δηλώνουν ευτυχισμένοι και χαρούμενοι, αλλά είναι μέσα στη θλίψη. Δηλώνουν αγάπη, αλλά είναι μέσα στο μίσος. Δεν το περίμενε κανένας, η αλήθεια είναι αυτή. Είναι ένα θέμα Άρα τι θα κάνουμε κοινωνικό με το τα παιδιά οποίο. αυτά? Ακούστε με. Ελλάδα, είσαι έτοιμη? Δεν έχουν παιδιά φυσικά. θα αναγνωριστούν. Αφού είναι άκαρπες οικές. Αυτό με προσβάλλει προσωπικά. Επειδή δεν μπορώ να κοντράρω τον καλεσμένο, θα μου επιτρέψετε να βοηθήσω. Άρα, με προσβάλλει προσωπικά. Καινούριο, με συγχωρείτε. Όχι, δεν σας συγχωρώ, γιατί